public school. Συνεχίζουμε με την άσκηση 8 πάνω στις ιδιότητες των γεωμετρικών σχημάτων. Λέει η άσκησή μας το εξής, παιδιά. Πάνω σε δύο μη αντικείμενες σημειευθείες ΩΧ και ΩΨ, πάρε τα σημεία Α και Β αντίστοιχα, έτσι ώστε ΩΑ να είναι ίσο με ΩΒ. Παιδιά, να το κάνω λίγο βήμα-βήμα, έτσι. Λέει η άσκηση πάνω σε δύο μη αντικείμενες σημειευθείες. Αντικείμενες, παιδιά, τι σημαίνει? Να κάνω εγώ τη μία έτσι, να η μειευθεία ΩΧ, και την άλλη να την κάνω συνεχόμενή της, η ΩΨ. Τότε δύο μειευθείες λέγονται αντικείμενες, όταν η μία είναι προέκταση της άλλης. Η άσκηση δεν θέλει να είναι αντικείμενες, άρα, παιδιά, θα σχεδιαστούν κάπως έτσι. Νάτι η ΩΧ. Η όμικρον χ, παιδιά, θα σχεδιαστεί κάπως έτσι. Όμικρον χ. Αυτή είναι η μία ημιευθεία. Η όμικρον ψ, παιδιά, θα πάει κάπως έτσι. Αυτό δεν μπορούμε να το αλλάξουμε, γιατί και οι δύο ημιευθείες ξεκινάνε από το όμικρον. Άρα κάποια συσχέτιση θα έχουν μεταξύ τους. Κοινή κορυφή. Και πάνω σε αυτές, λέει, να πάρουμε τα σημεία α και β, ώστε η απόσταση του όμικρον από το α να ισούται με την απόσταση του όμικρον από το β. Δηλαδή, εγώ, παιδιά, το α και το β θα τα βάλω κάπως έτσι. Πες ότι εδώ θα μπει το σημείο α και εδώ θα μπει το σημείο ποιο? Το σημείο β. Για την ακρίβεια, κάπου εδώ θα μπει το σημείο β. Με τέτοιο τρόπο, παιδιά, ώστε αν πάμε το χαρακάκι μου και μετρήσω το όμικρον α και το βρω 5, και το όμικρον β πρέπει και αυτό να μου βγει 5, ή 3 το ένα, 3 το άλλο. Πρέπει αυτά τα δύο να μου βγουν δηλαδή ίσα. Λοιπόν, νομίζω, παιδιά, το καταφέραμε. Για να δούμε τώρα τι λέει. Από το σημείο α φέρε, σχεδίασε την α ψ τόνος, η οποία να είναι παράλληλη στην όμικρον ψ. Από το σημείο α, λέει, φέρε, σχεδίασε την α ψ τόνος, την ημιευθεία, έτσι. Μία ημιευθεία α ψ τόνος, η οποία να είναι παράλληλη στην όμικρον ψ. Λοιπόν, παιδιά, κοιτάξτε. Θα πάω εγώ, λοιπόν, στο α και θα σχεδιάσω μία ημιευθεία η οποία να είναι παράλληλη σε αυτήν εδώ, την όμικρον ψ. Πώς θα τη σχεδιάσω? Λοιπόν, παιδιά, κοιτάξτε. Θα πάω και θα τη σχεδιάσω κάπως έτσι. Δεν χρειάζεται η ακρίβεια να είναι τρομακτική, παιδιά, αλλά να υπάρχει κάποια αληθοφάνεια, έτσι. Λοιπόν, νάτι. Η μειευθεία πια, η α ψ τόνος, δεν έλεγε? Η α ψ τόνος, παιδιά, είναι παράλληλη στην όμικρον ψ. Το βλέπουμε. Μάλιστα. Δηλαδή, αυτή εδώ η μειευθεία από το α, η α ψ τόνος είναι παράλληλη στην όμικρον ψ. Και από το σημείο β να σχεδιάσουμε αντίστοιχα την β χ τόνος, η οποία να είναι παράλληλη στην όμικρον χ. Με τον ίδιο τρόπο, παιδιά, πάω εγώ στο σημείο β, να το, και σχεδιάζω την ημιευθεία, λέει, β χ τόνος. Δεν τη σχεδιάζω, παιδιά, τυχαία. Η β χ τόνος έχει σχεδιαστεί, λέει, με τέτοιο τρόπο αυτή εδώ, ώστε να είναι παράλληλη σε αυτήν εδώ. Την όμικρον χ, όχι όπως και όπως. Διαβάζω, παιδιά, τα λόγια της άσκησης προσεκτικά. Να το σβήσω λίγο και εδώ, να το. Άρα, παιδιά, βλέπετε ότι έχει σχηματιστεί περίπου ένα τέτοιο σχήμα. Μάλιστα. Ονόμασε, λέει, κάπα το σημείο τομής των α ψ τόνος και β χ τόνος. Παιδιά, αυτές οι δύο κίτρινες γραμμούλες που σας έχω σχεδιάσει συναντιούνται σε ένα σημείο. Αυτό είναι το σημείο τομής τους που λέει η άσκηση να το ονομάσουμε, λέει, κάπα. Πολύ ωραία. Ό,τι θέλει η άσκηση, παιδιά, αυτό κάνω. Μετά τι λέει? Φέρε τις διαγώνιες του α ομικρον β κάπα. Μάλιστα. Το α ομικρον β κάπα, παιδιά, βλέπετε ποιο είναι? Είναι αυτό εδώ πέρα το σχηματάκι, το τετράπλευρο, αυτό το α, όμικρον, β, κάπα, βλέπετε που έχει σχηματιστεί. Θέλει άσκηση, λοιπόν, εδώ τι να κάνουμε? Να φέρουμε, λέει, τις διαγώνιες του, να τις ζωγραφίσω. Να ζωγραφίσω, δηλαδή, τη διαγώνιο β, α, και να ζωγραφίσω τη διαγώνιο κ, όμικρον. Ωραία, τη ζωγράφισα. Δεν μου πέτυχε όμως καλά η άλλη διαγώνιος, για να την ξανακάνουμε. Είναι, παιδιά, αυτή. Νάτι, τη βλέπουμε, έτσι. Ωραία. Εσείς, παιδιά, με το χαρακάκι σας θα το σχεδιάσετε με ηρεμία, έτσι. Και διαπίστωσε, λέει, τη σχετική τους θέση. Να διαπιστώσουμε, λέει, τη σχετική θέση αυτών των διαγωνίων. Τι εννοεί?
Εδώ, παιδιά, θα ήθελα πρωτού το απαντήσουμε να παρατηρήσουμε λίγο κάποια πραγματάκια. Εμείς έχουμε καταλήξει, όπως λέει η άσκησή μας, σε ένα τετράπλευρο, σε ένα σχήμα με τέσσερις πλευρές, το όμικρον α, β, κ. Από εδώ τι παρατηρούμε ότι ισχύει? Η όμικρον α πλευρά δεν είναι παράλληλη με τη β, κ. Για κοιτάξτε, η όμικρον α δεν είναι παράλληλη με τη β, κ. Νομίζω, παιδιά, ότι αυτό ισχύει, γιατί η άσκησή μας άλλωστε αυτό έλεγε. Να σχεδιάσουμε, λέει, παράλληλες ημιευθείες και ως προς την όμικρον ψ και ως προς την όμικρον χ. Άρα και τα αντίστοιχα ευθύγραμμα τμήματα πάνω σε αυτές θα είναι παράλληλα. Γι' αυτό και λέμε ότι το ευθύγραμμο τμήμα όμικρον α είναι παράλληλο με την β, κ. Γιατί, για να το γράψω εδώ, παιδιά, προσεκτικά, γιατί η όμικρον χ γράψαμε από πάνω ότι είναι παράλληλη με πια, με την όμικρον, με συγχωρείτε, με την β χ τόνος. Μου το λέει από πάνω. Και επίσης τι άλλο μπορώ να παρατηρήσω ότι ισχύει με την ίδια λογική? Ότι η όμικρον β είναι παράλληλη στην αλφα. Δηλαδή, παιδιά, γιατί ισχύει αυτό? Διότι το όμικρον β είναι ευθύγραμμο τμήμα της ημιευθείας πιας της όμικρον ψ. Το βλέπουμε? Που η όμικρον ψ ξέρω ότι είναι παράλληλη με πια, με την αλφα ψ τόνος. Κατά συνέπεια, παιδιά, παρατηρούμε αυτές εδώ τις ιδιότητες που υπάρχουν. Παιδιά, άρα τι είναι το σχήμα? Παραλληλόγραμμο, δεν είναι? Αφού έχει τις απέναντι πλευρές του παράλληλες, άρα το όμικρον αβκ είναι τι πράγμα? Παραλληλόγραμμο. Τι μας νοιάζει αυτό? Με νοιάζει, παιδιά, γιατί οι διαγώνιες που λέει η άσκησή μου να διαπιστώσω τη σχετική του θέση είναι ουσιαστικά τι πράγμα? Η αβ και η όμικρον κ είναι ουσιαστικά τι πράγμα? Διαγώνιες ενός παραλληλογράμμου. Και τι ξέρω ότι ισχύει για τις διαγώνιες ενός παραλληλογράμμου? Τι ισχύει, παιδιά? Ισχύουν πολλά. Ανάλογα με το αν το παραλληλογραμμό μου είναι ορθογώνιο, τετράγωνο ή ρόμβος. Άρα δεν τέλειωσα. Πρωτού απαντήσω στο ερώτημα της άσκησης, πρέπει να διαπιστώσω τι είδους παραλληλόγραμμο έχω. Τετράγωνο, ορθογώνιο, ρόμβο, τι έχω? Λοιπόν, μπορώ να παρατηρήσω, παιδιά, κάποιες άλλες ιδιότητες. Τι άλλο μπορώ να παρατηρήσω? Μπορώ να παρατηρήσω, παιδιά, το εξής. Για κοιτάξτε με λίγο. Τι ξέρω από πάνω, από τα δεδομένα της άσκησης? Δεν ξέρω ότι το όμικρον α και το όμικρον β ευθύγραμμο τμήμα είναι ίσα. Δηλαδή αυτό εδώ είναι ίσο με αυτό. Α, μάλιστα. Και τι άλλο μπορώ να συμπεράνω από αυτή τη σχέση? Δεν μπορώ να συμπεράνω ότι το β, κ, το όμικρον α, το όμικρον β και το α, κ, ότι όλα αυτά τα ευθύγραμμα τμήματα, παιδιά, είναι μεταξύ τους ίσα. Γιατί? Μα γιατί, παιδιά, είπαμε ότι έχουμε παραλληλόγραμμο. Άρα στο παραλληλόγραμμο τι ισχύει? Το β, κ, αυτή εδώ, θα είναι ίση με την απέναντί της πλευρά. Ποια είναι η απέναντί της πλευρά? Η όμικρον α. Άρα η β, κ είναι ίση με την όμικρον α. Α, πολύ ωραία. Και η όμικρον β είναι ίση με την απέναντί της πλευρά, την α, κ. Να το, η όμικρον β είναι ίση με την α, κ. Και αφού εμείς ξέρουμε από τα δεδομένα ότι το όμικρον α και το όμικρον β είναι ίσα, άρα κατά συνέπεια, παιδιά, όλα αυτά τα κομμάτια είναι μεταξύ τους ίσα. Όλα είναι μεταξύ τους ίσα. Πώς λέγεται λοιπόν εκείνο το σχηματάκι, εκείνο το παραλληλόγραμμο που όλες του οι πλευρές είναι ίσες? Είναι, παιδιά, ρόμβος. Μην πεις τετράγωνο, γιατί και το τετράγωνο έχει πλευρές ίσες. Αλλά εδώ δεν έχουμε τετράγωνο. Για να είχαμε τετράγωνο, παιδιά, έπρεπε όλες αυτές εδώ οι γωνίες να είναι ορθές, 90 μοίρες. Αυτές εδώ οι γωνίες που βλέπω, μη μου πείτε ότι είναι ορθές, δεν μοιάζουν. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε ρόμβο επομένως. Άρα για πάμε τώρα και στο επίμαχο θέμα που το έχουμε παραμελήσει εδώ και ώρα. Λέει η άσκηση να διαπιστώσουμε τη σχετική θέση αυτών εδώ των διαγωνίων. Αυτές οι δύο οι διαγώνοι, η αβ και η όμικρον κ, ξεδιπλώθηκε τώρα το μυστήριο και τι είναι? Η όμικρον β, με συγχωρείτε, τυπογραφικό λάθος, πάμε. Η όμικρον κ και η αβ είναι τι πράγμα, παιδιά? Διαγώνοι ρόμβου. Και τι ξέρουμε ότι ισχύει για τις διαγωνίους ενός ρόμβου? Διχοτομούνται, τα γράφω, παιδιά, ιδιότητες, τις έχουμε πει στα βίντεο, έτσι, δείτε το. Διχοτομούνται, δηλαδή μία κόβει την άλλη στη μέση,
Εδώ δηλαδή είναι το μέσον των διαγωνίων, διχοτομούνται, τέμνονται κάθετα, δηλαδή εδώ που συναντιούνται, σχηματίζεται γωνίτσα ορθή. Εδώ που συναντιούνται είναι γωνία 90 μοιρών, ορθή γωνία σχηματίζεται. Και τι άλλο, και είναι διχοτόμοι των γωνιών του ρόμβου. Διχοτόμοι των γωνιών του ρόμβου. Της γωνίας β δηλαδή, της γωνίας όμικρον, της γωνίας α και της γωνίας κ. Λοιπόν, παιδιά, αυτή είναι η σχετική θέση επομένως των διαγωνίων που ζήταγε η άσκησή μας. Επίσης, δεν τέλειωσε, σύγκρινε λέει μεταξύ τους τις αποστάσεις του όμικρον από τις ευθείες α ψητόνος και β χιτόνος και του κ από τις ημιευθείες όμικρον χ και όμικρον ψ. Για πάμε. Καθαρίσαμε και λίγο το σχήμα για να είναι πιο ελαφρύ, άρα πάμε παιδιά να σχεδιάσουμε πρώτα απ' όλα τις αποστάσεις του όμικρον από τις ευθείες α ψητόνος και β χιτόνος. Για πάμε. Θα πάμε παιδιά με τη βοήθεια του υποδεκάμετρου και θα ζωγραφίσουμε τις αποστάσεις. Ποιον? Του όμικρον από την α ψητόνος. Μάλιστα, να το όμικρον και να και ήμι ευθεία και όχι ευθεία η α ψητόνος. Η οποία μάλιστα μπορεί να γίνει παιδιά και ευθεία άμα την προεκτείνω προς τη μεριά του α. Τέλος πάντων, αυτό είναι άλλο θέμα. Λοιπόν, άρα έχω την ευθεία λέει α ψητόνος. Πώς εμείς θα ζωγραφίσουμε την απόσταση του όμικρον από την α ψητόνος? Θα το κάνουμε παιδιά με τη βοήθεια του γνώμονα. Θα πάμε το γνώμονά μας στο τριγωνάκι μας και θα το τοποθετήσουμε έτσι ώστε να ακουμπήσει πάνω στην ευθεία α ψητόνος. Άρα αυτή εδώ η απόσταση που δημιουργείται με πράσινο είναι η απόσταση του όμικρον από την α ψητόνος. Για να σας το ζωγραφίσω. Άρα εδώ έχουμε παιδιά το ευθύγραμμο τμήμα, ας το ονομάσω όμικρον ζ, το οποίο φυσικά είναι κάθετο στην ευθεία α ψητόνος. Οι αποστάσεις είπαμε είναι κάθετες. Και για να ζωγραφίσουμε και το άλλο, την απόσταση του όμικρον από την ευθεία β χ τόνος. Η ευθεία β χ τόνος, την οποία αν την προεκτείνω προς τη μεριά του β για να έχω μια ολόκληρη ευθεία, πώς θα βρούμε πόσο απέχει το όμικρον από την ευθεία β χ τόνος? Θα πάω πάλι με τη βοήθεια του γνώμονα, θα τοποθετήσω τον γνώμονά μου ώστε η βάση του να ακουμπήσει πάνω σε αυτήν εδώ την ευθεία τη β χ τόνος, να ακουμπήσει έτσι. Άρα τελικά παιδιά η απόσταση που ψάχνω του όμικρον από την β χ τόνος είναι αυτό εδώ το κομματάκι. Να η απόσταση. Για να το ζωγραφίσω λίγο. Η απόσταση που έψαχνα παιδιά είναι αυτό εδώ το κομματάκι. Είναι το ευθύγραμμο τμήμα, ας το ονομάσω όμικρον ήτα. Το οποίο είναι κάθετο, ως γνωστόν, οι αποστάσεις είναι κάθετες, πάνω στη συγκεκριμένη άσκηση, πάνω στην ευθεία β χ τόνος. Λοιπόν παιδιά, η άσκηση λέει να συγκρίνουμε αυτές τις αποστάσεις. Άμα πάμε το χαρακάκι μου και μετρήσω το μήκος του όμικρον ήτα, και άμα πάμε το χαρακάκι μου και μετρήσω και το μήκος του όμικρον ζ, τι μήκη έχουν αυτά τα δύο, θα τα βρω να είναι μεταξύ τους ίσα. Άρα οι αποστάσεις του όμικρον από τις δύο ευθείες είναι ίσες. Για να πάω τώρα να κάνω το ίδιο με ποιο. Να σχεδιάσω και να συγκρίνω τις αποστάσεις του κ, του σημείου κ, από τις ευθείες όμικρον χ και όμικρον ψ. Λοιπόν, να το παιδιά το σημείο κ. Για να ζωγραφίσω την απόστασή του από την ευθεία την όμικρον χ, από αυτήν εδώ, θα χρησιμοποιήσω πάλι τον γνώμονα και θα το τοποθετήσω κατά αυτόν τον τρόπο ώστε η βάση του να ακουμπάει πάνω στην όμικρον χ. Άρα η απόσταση του όμικρον, του κ με συγχωρείτε, από την όμικρον χ είναι αυτό εδώ το κομματάκι. Αυτό εδώ το κομματάκι παιδιά, αυτό το ευθύγραμμο τμήμα εκφράζει την απόσταση του κ από την ευθεία όμικρον χ. Άρα, για να το ζωγραφίσω, έχουμε τελικά αυτό εδώ το ευθύγραμμο τμήμα. Ας το ονομάσουμε κ δέλτα, το οποίο φυσικά είναι κάθετο στην ευθεία όμικρον χ. Και αντίστοιχα, η απόσταση του κ από την όμικρον ψ είναι αυτή εδώ. Θα πάρω τον γνώμονά μου και θα το τοποθετήσω, παιδιά ξαναλέω έτσι, θα το τοποθετήσω ώστε να ακουμπήσει η βάση του γνώμονα πάνω σε αυτήν εδώ την ευθεία, έτσι, πάνω στην ευθεία όμικρον ψ. Με αυτόν τον τρόπο, παιδιά, σχεδιάζω αποστάσεις.
Άρα η απόσταση του κάπα από την όμικρον ψ είναι αυτό εδώ το κομματάκι. Να το, αυτό το κομματάκι. Για να το ζωγραφίσω. Είναι το ευθύγραμμο τμήμα δηλαδή κάπα, ας το ονομάσω έψιλον. Το οποίο φυσικά είναι κάθετο στην όμικρον ψ. Με την ίδια λογική, παιδιά, θα συγκρίνω μεταξύ τους αυτές τις δύο αποστάσεις. Την απόσταση κάπα δέλτα και την απόσταση κάπα έψιλον. Αν τα μετρήσω με το χαρακάκι μου, παιδιά, θα τα βρω και αυτά να είναι ίσα. Άρα, οι αποστάσεις του όμικρον από τις ευθείες α ψητόνος και β χιτόνος είναι ίσες και οι αποστάσεις του κάπα από τις ευθείες όμικρον χ και όμικρον ψ είναι και πάλι ίσες. Παιδιά, είχαμε την ευκαιρία να απολαύσουμε μία λίγο μεγάλη άσκηση, αλλά τουλάχιστον εξασκηθήκαμε σε πολύ απλά και πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Διαβάστε τη πολύ προσεκτικά, ώστε να κλείσουμε στη συνέχεια όμορφα με την τελευταία άσκηση του κεφαλαίου και του σχολικού μας βιβλίου, την άσκηση 9.